αγοράζουμε τα μωράκια μας. Πάμε για το μήκος. Για να δούμε. Μετράμε. Θέλουμε να γίνεται η ανακοίνωση δυνατά. Πόσο? Ωραία. Είδες πράγμα. Πόσο είμαστε? 5-0-6 παίκει δίπλα. Το μήκος 5-0-5. 5-0-6. 5-0-6. 5-0-6. Μπράβο. Ωραία. Ενθουσιάστηκαν τα παιδιά εδώ δίπλα μου, είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένα. Ήταν 3-10, οπότε στο μήκος μας ναι, θα σπάσουμε το Ινγκίνες. το σπάσαμε, το πλάτος. Θέλουμε να ξεπεράσουμε το 2,5. Σίγουρα θα ξεπεράσουμε. 2,90 κύριε. 2,90. 2,90. 2,90. Μπράβο μας. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο στην diaperwares.com που τα έχει καταφέρει και έκανε τη μεγαλύτερη πάνα στον κόσμο. Ακριβώς. Θα μετρήσουμε και με τα φτερά. Με τα φτερά είναι αλλιώς. Δεν μας είπαμε στην κατασκεύαση. Φύγετε. Αυτό είναι η κατασκευασία, εσείς. Στο να πάμε ποτά. Πρόσεχε να σε πατήσω. Πρόσεχε να σε πατήσω. Γιώργο μου, κρατά το έτσι δεντωμένο. Πρόσεχε. 4,60 κύριε διπλά. 4,60 με τα φτερά. 4,60 με τα φτερά. Χωρίς τα φτερά ήταν 2,90. 4,60 με τα φτερά. Οπότε εντάξει. Μπράβο, το σπάσαμε, είμαστε. Μάλιστα. Μπράβο. Μια χαρά είμαστε. Πολύ ευτυχισμένοι είμαι. Ήμουν και παρούσα σε κατάρριψη ρεκόρ Guinness. Δηλαδή έχω ολοκληρωθεί πλέον ως άνθρωπος. Λοιπόν, είμαστε στη Λεμεσό και η diaperwares. Κατέρριψη. Κατέρριψε το προηγούμενο ρεκόρ Guinness της μεγαλύτερης σπάνιας. Το πράγμα